Γεια σας φίλοι μου, θα σας δείξω 3 πραγματάκια που πρέπει να προσέχετε για να έχετε το καλύτερο αποτέλεσμα στην κοπή κιμά. Το πρώτο πράγμα είναι να έχουμε μία σίτα και μαχαίρι καλοτροχισμένα, συντηρημένα. Το δεύτερο πραγματάκι είναι να προσέχουμε να έχουμε μια σωστή καλή ροδέλα να μην λιώνει πίσω από τον κοχλία. Την αλλάζουμε συχνά, είναι πολύ μικρό το κοστολόγιο. Και το τρίτο πραγματάκι που οι περισσότεροι δεν το δίνουν σημασία αλλά είναι και το πιο βασικό είναι ο άξονας. Ο άξονας ο οποίος είναι μπροστά στον κοχλία και εφαρμόζει το μαχαίρι μαζί με τη σίτα. Εδώ θα σας δείξω ένα φαγωμένο άξονα ο οποίος δεν μπορεί να δουλέψει σωστά ένα καλοτροχισμένο σετ μαχαιριού με σίτα, το οποίο τα κενά του είναι πάρα πολύ μεγάλα. Μπορείς να το δείξεις πιο κοντά, Χρήστο. Εδώ έχουμε πάρα πολύ μεγάλα κενά, οπότε και ένα καλοτροχισμένο σετάκι εδώ μας είναι άχρηστο, δεν μπορεί να δουλέψει σωστά. Αντικαθιστώντας αυτό εδώ το αξονάκι με ένα καινούριο, και πάντα προσπαθούμε να βρίσκουμε είτε γνήσιο είτε από εταιρεία άξονα, γιατί δίνουμε βάση σε αυτό, έχει σκληρότητα και έχει μεγάλη αντοχή στο χρόνο. Αυτό έχει μια τέλεια εφαρμογή και δεν έχει κενά. Οπότε όλος αυτός ο κοχλίας που θα γυρνάει εδώ θα μπορεί να δουλέψει αυτό το πράγμα σωστά, γιατί δεν έχει κενά, δεν μεταφέρονται κενά και θα βγαίνει ο κιμάς μας σαν μακαρόνι. Αυτά είναι τα 3 μυστικά που πρέπει να προσέχουμε. Καλοτροχισμένο το σετ μας, μαχαίρι, τέλεια εφαρμογή εδώ. Ο άξονας μας, το πυράκι να είναι καινούριο όσο γίνεται. Όταν δηλαδή αν δούμε ένα παλιό με ένα καινούριο, φαίνεται η διαφορά τους, το πόσο φάγωμα έχει το παλιό. Και η ροδέλα προσπαθούμε και αυτή να την έχουμε σε καλή κατάσταση, που μπαίνει πίσω στον κοχλία, για να έχουμε το τέλειο αποτέλεσμα.